Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να αναφερθώ στην αναντήρητη αλήθεια που επεσήμανε η πρόεδρος του Συμβουλίου Ανταγωνιστικότητας των ΗΠΑ κατά την επίσκεψή στην Ελλάδα το 2008, τον Οκτώβριο του 2008. Η γραφειοκρατία, η αδράνεια του δημοσίου και η συγκέντρωση της επιχειρηματικότητας σε λίγους είναι τα βασικά εμπόδια για την ενίσχυση της παραγωγικότητας και της προόδου της ελληνικής οικονομίας. Παρά όλα αυτά, στη χώρα μας, η μέχρι σήμερα πραγματικότητα διαμορφώνεται μέσα από την άναρχη, χωρίς καμία αξιολογική διαδικασία εγκατάσταση μεγαθυριακών εμπορικών κέντρων τύπου μολ που εξοβελίζουν την πολύ μικρή και μικρομεσαία επιχείρηση από το προσκήνιο, οδηγούν στην ολιγοπόληση των τοπικών και ευρύτερων αγορών, όπου με τη χειραγώγηση των τιμών τελικά οδηγούμαστε στην υπονόμευση του ανταγωνισμού. Δεν θα μπορούσα να αφήσω ασχολίαστο βέβαια το τεράστιο πρόβλημα του παρεμπορίου, με έναν κύκλο εργασιών, εντός εισαγωγικών η λέξη εργασιών, 20 δισεκατομμυρίων, το οποίο με τους μετριότερους υπολογισμούς οι απώλειες του ελληνικού δημοσίου φτάνουν τα 4 δις. Και δεν μπορούμε επίσης να μην μνημονεύσουμε την παρέμβαση του κράτους με δρακόντιους νόμους στην επιχειρηματικότητα. Όπως παραδείγματος χάρη με το νόμο 21-21 του 1993 για την προστασία των πνευματικών και συγγενικών δικαιωμάτων. Ο κύριος Πρόεδρος της Επιτροπής Ανταγωνισμού το ξέρει πάρα πολύ καλά. Απόλυτα βέβαια θεμιτό το να κατοχυρώνει το δικαίωμα του δημιουργού, αλλά ταυτόχρονα δημιουργεί μονοπόλια και δεσπόζεις θέσεις στην αγορά, δίνοντας το δικαίωμα σε έναν ιδιώτη, σε μια εταιρεία, να χρησιμοποιεί ακόμα και τη δημόσια δύναμη για την επίτευξη του στόχου του και να προβλέπονται εξαντλητικές ποινές φυλάκισης και χρηματικού προστίμου ταυτόχρονα. Ελπίζουμε και αισιοδοξούμε ότι το νέο θεσμικό πλαίσιο της Επιτροπής Ανταγωνισμού σηματοδοτεί μια αλλαγή στη ρότα που μέχρι σήμερα τηρούσαμε και σε συνδυασμό με τα υπόλοιπα νομοθετήματα που βρίσκονται σε εξέλιξη, όπως αυτά που αφορούν την απλοποίηση των διαδικασιών σύστασης επιχειρήσεων ή το σχετικό με την αδειοδότηση σχέδιο, θα επιφέρουν μια σημαντική όθηση στη συνολική βελτίωση του επιχειρηματικού περιβάλλοντος στη χώρα. Σχεδόν 35 χρόνια μετά τον νόμο 703 του 1977 περί ελέγχου μονοπωλίων, ολιγοπωλίων και προστασίας του ελεύθερου ανταγωνισμού και παρά τα ισχυρά εργαλεία που διαθέτουμε πλέον μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικά με τον έλεγχο των συμπεριφορών, αναφορικά με την αντιμετώπιση των αθέμητων πρακτικών στον ανταγωνισμό, διαπιστώνουμε ότι η ελληνική πολιτεία αδυνατούσε να εφαρμόσει τουλάχιστον μέχρι πρόσφατα πολιτικές και ρυθμίσεις που διασφαλίζουν αυτό που όλοι μας αποκαλούμε εύρυθμη λειτουργία της αγοράς. Όλοι μας γνωρίζουμε ότι όλες αυτές οι στρεβλώσεις που χαρακτηρίζουν εμπολείς τις δομικές αδυναμίες του συστήματος να ελέγξει το έλλειμμα του ανταγωνισμού στις εγχώριες αγορές προϊόντων και υπηρεσιών έχουν κυρίως επιπτώσεις στις πολύ μικρές και μικρομεσαίες επιχειρήσεις που καλούνται όλα αυτά τα χρόνια να λειτουργήσουν μέσα σε ένα άναρχα δομημένο ανταγωνιστικό περιβάλλον που τις περιθωριοποιεί και τις οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια στον αποκλεισμό και τελικά στο μαρασμό. Και ενώ σε καμία περίπτωση δεν υιοθετούμε ως Γενική Συνομοσπονδία πρακτικές προστατευτισμού στην αγορά, κρίνουμε ότι η πολιτεία θα πρέπει μέσω του επιτελικού της ρόλου να εφαρμόσει όλες εκείνες τις κρίσιμες επιλογές και αποφάσεις που απαιτούνται για την ουσιαστική καταπολέμηση κάθε προσπάθειας ποδηγέτησης των λειτουργιών της αγοράς. Παραδείγματος χάρη μέσω της καταχρηστικής εκμετάλλευσης της δεσπόζουσας θέσης των μεγάλων επιχειρήσεων και άλλα. Συνηγορούμε στη θέση του Υπουργού ότι σε μια δρόσα οικονομία η εύρυθμη λειτουργία της αγοράς υπό συνθήκες υγιούς ανταγωνισμού αποτελεί σημαντική πολιτική προτεραιότητα. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο ο ρόλος της Επιτροπής Ανταγωνισμού κρίνεται ως κεφαλαιόδους σημασίας. Είναι γεγονός ότι μέχρι η σήμερα λειτουργία της και παρά τις όποιες κατά καιρούς προσπάθειες είχε όλα τα χαρακτηριστικά μιας αναποτελεσματικής και ουσιαστικά ανεπαρκούς υπηρεσίας, όπου όλες σχεδόν οι σημαντικές υποθέσεις χρόνιζαν με αποτέλεσμα οι διάφοροι επιτίδοι να συνεχίζουν το έργο τους σε βάρος της λειτουργίας της αγοράς. Κατά την τοποθέτηση της Γενικής Συνομοσπονδίας Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων Ελλάδος στην αρμόδια Επιτροπή Εμπορίου και Παραγωγής της Βουλής, επισημάναμε ότι η νομοθετική πρωτοβουλία του Υπουργείου Περιφερειακής Ανάπτυξης σε γενικές γραμμές κινείται προς θετική κατεύθυνση. Από τη στιγμή μάλιστα που δεν είναι μία απλή αναθεώρηση ή μεταβολή διατάξεων και άρθρων, αλλά ένα ενιαίο νομοθετικό κείμενο που διαμορφώνει ένα νέο θεσμικό πλαίσιο που αν εφαρμοστεί με συνέπεια θα μπορούσε να θωρακίσει τις αγορές από κάθε
αντιανταγωνιστική πρακτική. Σε σχέση με το περιεχόμενο των διατάξεων, επιγραμματικά οι σημαντικότερες παρατηρήσεις μας είναι οι εξής. Προβληματιζόμαστε σχετικά με τη θέσπιση εξαίρεσης για τις απαγορευμένες συμπράξεις και εναρμονισμένες πρακτικές, καθώς οι προϋποθέσεις που τίθενται επιδέχονται πολλών ερμηνειών. Άρθρο 1, παράγραφος 3, τα βλέπετε, φαντάζομαι, να μην τα λέω για να κερδίσουμε και χρόνο. Δεν φαίνεται. Άρθρο 1, παράγραφος 3 και άρθρο 3, παράγραφος 2. Αντίστοιχα, η πρόβλεψη διακριτικής μεταχείρισης των συμφωνιών και εναρμονισμένων πρακτικών που δεν επηρεάζουν το διακοινοτικό εμπόριο χρήζει προσοχής. Σε σχέση με τη συγκέντρωση επιχειρήσεων, θα πρέπει να επανεξεταστεί η διάταξη που εξαιρεί την περίπτωση ελέγχου από τις τράπεζες. Άρθρο 5, παράγραφος 6. Η θέσπιση του κατώτερου ορίου κύκλου εργασιών για τον έλεγχο των συγκεντρώσεων πρέπει να επανεξεταστεί, γιατί αφήνει εκτός πεδίου ελέγχου μεγάλο μέρος των ενδεχόμενων συγκεντρώσεων, ενώ η ύπαρξη ενός απόλυτου ορίου κύκλου εργασιών δεν αποτελεί πρόσφορο μέρος ελέγχου, καθώς δεν λαμβάνει υπόψη την ιδιαίτερη φύση κάθε κλάδου οικονομικής δραστηριότητας. Σε σχέση με τη δυνατότητα κανονιστικής παρέμβασης της Επιτροπής Ανταγωνισμού, άρθρο 11, η ΓΕΣΕΒΕ θεωρεί ότι είναι ασαφής και γενικόλογη και θα πρέπει να επανεξεταστεί. Αναφορικά με τη σύνθεση της Επιτροπής Ανταγωνισμού, θα πρέπει να τονιστεί ότι οφείλει η πολιτεία να διασφαλίσει ότι η Επιτροπή δεν θα αποτελεί πεδίο συνδιαλλαγής μεταξύ της οικονομικής και πολιτικής εξουσίας, και προς την κατεύθυνση αυτή θα ήταν χρήσιμη η συμμετοχή των εκπροσώπων των κοινωνικών εταίρων, της ΓΕΣΕΕ, της ΕΣΕΕ και του ΣΕΒ, όπως συνέβαινε παλαιότερα. Σε σχέση με τα κριτήρια μοριοδότησης των υποθέσεων, τονίζεται η ανάγκη ουσιαστικής και εκτενούς διαβούλευσης για τον καθορισμό τους και πάντα μέσα σε ένα πλαίσιο πλήρους διαφάνειας. Τέλος, αναφορικά με τις μεταβατικές διατάξεις, προτείνεται η δημοσίευση των υποθέσεων που εισήχθησαν πριν τις 31 Δεκάτου του 3 και δεν έχουν εξεταστεί, η δημοσιοποίησή τους να γίνεται όχι μετά την έκδοση απόφασης με την οποία τίθενται στο αρχείο, όπως προβλέπεται από το σχέδιο νόμου, αλλά τουλάχιστον ένα μήνα πριν. Κυρίες και κύριοι, ιδιαίτερα τώρα που διανύουμε μια εξαιρετικά δύσκολη περίοδο ανέχειας, απόρρια της οικονομικής κρίσης, ο συνδυασμός των πολιτικών που αφορούν στη στήριξη της επιχειρηματικότητας, ιδιαίτερα δε της πολύ μικρής και μικρομεσαίας, αποτελεί πράξη ευθύνης, αλλά και κορυφαία πρόκληση που μπορεί να καθορίσει και το οικονομικό μέλλον των επόμενων γενεών. Αξίζει να αναφέρουμε ότι η υλοποίηση του στόχου για την εύρυθμη λειτουργία των αγορών, που επιχειρείται από την νομοθετική πρωτοβουλία που έλαβε η κυβέρνηση, θα πρέπει να περιλαμβάνει και τη συστηματική έρευνα για την πρόληψη κάθε επιχειρηματικής συμπεριφοράς που παρεκκλίνει από τους ορθά αποδεκτούς κανόνες που προσπαθεί να εισάγει αλλά και να εφαρμόσει η πολιτεία μέσω της Επιτροπής Ανταγωνισμού, ώστε να αντιμετωπίζεται άμεσα και αποτελεσματικά κάθε ανταγωνιστική δομή που θα προσπαθούν οι κάθε λογής επιτίδη να εισάγουν μέσω άλλων διαδρομών. Τελειώνοντας, θα θέλαμε να επισημάνουμε ότι με τη σημερινή μας συνάντηση και την ανταλλαγή απόψεων που κινούνται στη γενικότερη κατεύθυνση ενίσχυσης της επιχειρηματικότητας αλλά και της εξωστρέφειας της ελληνικής οικονομίας, θα οδηγηθούμε τελικά προς μια νέα αναπτυξιακή δυναμική της αγοράς προς όφελος του κοινωνικού συνόλου. Άλλωστε, η κρισιμότητα των στιγμών που διανύουμε δεν μας δίνει περιθώρια για εφησυχασμό και χρονοτριβή. Όλες οι διαδικασίες πρέπει να τρέχουν παράλληλα. Η βελτίωση των κανόνων του ανταγωνισμού μπορεί να είναι ένα όχημα που θα μας οδηγήσει και στην επίτευξη του άλλου ομόριζου στόχου, που είναι η βελτίωση της ανταγωνιστικότητας της ελληνικής οικονομίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Καβαθά, σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ και για την διεξοδική παρουσίαση των προτάσεων της Συνομοσπονδίας σας και για την τήρηση του χρόνου σας. Αφού ακούσαμε τους εμπόρους και βιοτέχνες, θα ακούσουμε και τους βιομηχάνους. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα καταρχήν να σας καλωσορίσω στο ΕΒΕΑ. Είναι πράγματι χαρά μας να φιλοξενούμε εκδηλώσεις όπως η απόψινή που διοργανώνει το Ίσταμε με θέμα το ρόλο του κράτους σε θέματα αγοράς και ανταγωνισμού. Είναι γνωστό ότι ο υγιής ανταγωνισμός αποτελεί θεμελιώδη πυλώνα και μοχλό ανάπτυξης κάθε οικονομίας
που στηρίζεται στην ελεύθερη αγορά. Είναι το στοιχείο που δίνει όθηση στην επιχειρηματική αριστεία, στη δημιουργικότητα, στην καινοτομία και στις επενδύσεις. Ενώ ταυτόχρονα παράγει όφελος για την κοινωνία, προσφέροντας στους καταναλωτές τη δυνατότητα της επιλογής ανάμεσα σε ανταγωνιστικά προϊόντα και υπηρεσίες. Για να λειτουργήσει αυτή η διαδικασία ομαλά, αλλά και αποτελεσματικά, χρειάζεται να πληρούνται δύο προϋποθέσεις. Η πρώτη είναι η θέσπιση και η εφαρμογή κανόνων που διασφαλίζουν ίσους όρους ανταγωνισμού και αποτρέπουν αθέμητες πρακτικές. Η δεύτερη είναι η δημιουργία συνθηκών που επιτρέπουν την ανάπτυξη του ανταγωνισμού χωρίς τεχνητά προβλήματα και στρεβλώσεις. Ακριβώς στα δύο αυτά σημεία εντοπίζεται ο ρόλος του κράτους και η έννοια της πολιτικής ανταγωνισμού. Μιας πολιτικής η οποία διαμορφώνεται σήμερα σε ευρωπαϊκό επίπεδο με βασικούς πυλώνες την αποτροπή καταχρήσεων και συμφωνιών για τον περιορισμό του ανταγωνισμού, την απελευθέρωση της αγοράς και την εισαγωγή νέου ανταγωνισμού σε μονοπωλιακούς κλάδους, τον έλεγχο των κρατικών ενισχύσεων καθώς και των εξαγορών και συγχωνεύσεων μεταξύ επιχειρήσεων. Για το πώς εφαρμόζεται στην πράξη αυτή η πολιτική στην Ελλάδα, επιτρέψτε μου να κάνω ορισμένες παρατηρήσεις. Καταρχήν, όσον αφορά την Επιτροπή Ανταγωνισμού, το ΕΒΑ εδώ και χρόνια ζητά την ουσιαστική αναβάθμιση της Επιτροπής τόσο σε θεσμικό όσο και σε λειτουργικό επίπεδο. Από αυτήν την άποψη θεωρούμε απαραίτητες τις τροποποιήσεις που έγιναν στο νέο θεσμικό πλαίσιο όσον αφορά την θωράκιση της ανεξαρτησίας της Επιτροπής Ανταγωνισμού. Δυστυχώς, χρειάστηκε να παρέμβει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή για να μην εφαρμοστούν οι αρχικές προτάσεις, οι οποίες έθεταν ουσιαστικά το έργο μιας ανεξάρτητης αρχής υπό τον έλεγχο του εκάστοτε Υπουργού. Η ανεξαρτησία όμως δεν είναι το μόνο ζητούμενο. Θα πρέπει να συμβαδίζει με την αποτελεσματικότητα, τη διαφάνεια και τη λογοδοσία. Ειδικά μάλιστα τη στιγμή που αυξάνονται τόσο οι εποπτικές όσο και οι κατασταλτικές αρμοδιότητες. Για το λόγο αυτό πιστεύουμε ότι είναι καθήκον της πολιτείας να ενισχύσει το θεσμικό πλαίσιο της Επιτροπής Ανταγωνισμού με σαφείς κανόνες και δικλείδες όσον αφορά την λήψη αποφάσεων, ώστε να αποτρέπεται κάθε πιθανότητα προχειρότητας και αυθαιρεσίας. Με την θεσμοθέτηση διαδικασιών διαβούλευσης με τους φορείς της αγοράς, ώστε να εμπεδοθεί η διαφάνεια και να καλλιεργηθεί κλίμα εμπιστοσύνης. Τέλος, με την αξιολόγηση του έργου της Επιτροπής από ειδική κοινοβουλευτική επιτροπή, η οποία θα συνεπικουρείται από ειδικούς στο αντικείμενο επιστήμονες. Η αξιολόγηση θα πρέπει να γίνεται με βάση συγκεκριμένα κριτήρια, ώστε να τεκμηριώνεται η αναγκαιότητα, η καταλληλότητα και η αποτελεσματικότητα των παρεμβάσεων. Μόνο έτσι θα μπορέσει η Επιτροπή Ανταγωνισμού να λειτουργήσει πραγματικά ως σύμμαχος της επιχειρηματικότητας, της ανάπτυξης και του καταναλωτή. Το κυριότερο όμως πρόβλημα στη χώρα μας δεν είναι οι κανόνες του ανταγωνισμού. Είναι ότι σε πολλούς και κρίσιμους κλάδους της οικονομίας μας είτε δεν υπάρχει καθόλου ανταγωνισμός, είτε καταργείται στην πράξη εξαιτίας των στρεβλώσεων, των εμποδίων και των περιορισμών που θέτει το ίδιο το κράτος. Τα παραδείγματα είναι δυστυχώς άπειρα. Η απελευθέρωση των αγορών στην ενέργεια συζητιέται εδώ και χρόνια, χωρίς να ολοκληρώνεται. Στις εμπορευματικές μεταφορές είδαμε όλοι μας μια παροδία μεταρρύθμισης πριν από λίγους μήνες. Το ίδιο συνέβη και με την περιβόητη απελευθέρωση των κλειστών επαγγελμάτων. Οι περιορισμοί στραγγαλίζουν τον ανταγωνισμό στην παρασκευή και διάθεση άρτου, στην λειτουργία των πρατηρίων υγρών καυσίμων, στον ελιμενισμό κουραζιερόπλοιων και σε πολλές άλλες αγορές. Και βεβαίως, την ίδια στιγμή, το κράτος εξακολουθεί να συντηρεί ζημιογόνες και αναποτελεσματικές ΔΕΚΟ σε βάρος του ανταγωνισμού και κυρίως των φορολογουμένων πολιτών.